Ξύπνα! Ναι. Ξύπνα! Ήρθαν τα παιδιά! Ξύπνα! Καλησπέρα, παιδιά! Καλησπέρα! Τι κάνετε? Καλά! Ξέρετε γιατί είστε εδώ? Ναι! Ξέρετε όλοι? Ναι! Ξέρετε δηλαδή ότι θα πούμε ένα πολύ ωραίο παραμύθι? Ναι! Κουμάρα, τι κάνεις εσύ εδώ? Πήγαινε λίγο να μέσα, θα βγεις μετά! Μάγισσα! Είναι μάγισσα! Κάποια μάγισσα. Τι είναι μάγισσα? Όπου, τι θέλει πάλι αυτό μισιάρικο, Μαριλούκο? Δημητράκη! Τι θέλεις? Έλα να παίξουμε τα μήλα, Δημητράκη, έλα! Άσε με! Έλα, Δημητράκη, πάμε, Δημητράκη, έλα, πάμε! Είναι κυρία Μπούφ! Κάπως έτσι κυλούσε η ζωή των ηρώων μας. Όταν ένα παγωμένο ανοιξιάτικο πρωινό, ο Θεός Βάρβας, μεγάλος όσο μια πενταόροφη πολυκατοικία και μαύρος όσο ο ουρανός τα μεσάνυχτα, θέλησε να παίξει λίγο με τις κλωστές που ορίζουν τις ζωές των ανθρώπων. Τεράστιες πολύχρωμες κλωστές που εκτείνονται στο άπειρο. Πολύχρωμες χορδές που παίζουν τις μελωδίες του αέρα και το φρόισμα των φύλων, το κύμα στις ακτές. Έπαιζε και έφτιαχνε τα πιο όμορφα τραγούδια του κόσμου. Έπαιζε, ώσπου κατά λάθος έκοψε μία χωρίς να το θέλει. Προσπάθησε έπειτα να την ξανακολλήσει με λίγο σάλιο και ροζ τσίκλα, αλλά μάταια. Η κλωστή είχε ήδη κοπεί και το κομματάκι που ένανε τις δύο κομμένες άκρες είχε εξανεμιστεί κάπου στη γη. Σε ένα μέρος όπου τα πλάσματα του σύμπαντος δεν επιτρέπεται να εισέλθουν, ώστε οι άνθρωποι να μην αντιληφθούν την ύπαρξή τους. Και τότε ο Θεός Βάρβας έσκυψε στη γη για να δει το κακό που είχε προκαλέσει. Και έπεσε πάνω στον ουρανό και το σκοτίνιασε, με τα μαύρα του δάκρυα να ζωγραφίζουν κάθε λευκό σύννεφο μαύρο. Έτσι σκοτίνιασε και η ψυχή του μικρού Δημητράκη. Και από τότε ο Δημητράκης ούτε γελάει, ούτε παίζει, ούτε μιλάει. Παρά μόνο θυμάται την κόκκινη κλωστή του μπαμπά του και κλαίει. Και η μαμά του Δημητράκη στέκεται δυνατή, αλλά τα βράδια κλαίει και εκείνη. Και η Μαριλούκο κάθεται σπίτι και στενοχωριέται, γιατί ο φίλος της δεν μιλάει σε κανέναν μετά από τη μέρα του αγώνα. Τη θυμάται και χαμογελά όμως, γιατί ήταν η πιο όμορφη μέρα της ζωής της. Καθόταν στις γκρι κερκίδες του σχολείου της και φορούσε το αγαπημένο πορτοκαλί φορεματάκι της. Ήταν η πρώτη φορά που ο Δημητράκης έπαιζε βασικό στη σχολική ομάδα του μπάσκετ. Είχε στολιστεί λοιπόν αναλόγως και προσευχόταν αγαπημένος της φίλος να πετύχει πολλά καλάθια και να βάλει ένα καλό μάθημα στον Τάσο, τον αρχηγό της ομάδας που τον κορόιδε. Μια φορά μάλιστα η Μαριλούκο, εκνευρισμένη που ο Τάσος και οι υπόλοιποι παρέα είχαν σκορπίσει τα βιβλία του Δημητράκη στο προάβλιο, είχε ρίξει μια ολόκληρη χούφτα φαγουρόσικονες μέσα στις τσάντες τους. Όλο το σχολείο γέλαγε έπειτα μαζί τους. Και νάτος λοιπόν ο Δημητράκης. Φορούσε πικρή κίτρινη στολή του σχολείου και έμοιαζε με φρύζουμπα στα μάτια της. Η Μαριλούκο άρχισε να τον φωνάζει για να το ευχηθεί καλή επιτυχία. Αλλά ο Δημητράκης συνέχισε να προχωρά προς τον πάγκο του προπονητή. Τελικά, μετά από 40 λεπτά σκληρού αγώνα, ο Τάσος δίνει πάσα στον Δημητράκη 3 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Και ενώ η ομάδα του μικρού υπολείπεται ενός πόντου της αντίπαλης, ο Δημητράκης, δίχως να το σκεφτεί, σουτάρει και γίνεται ο ήρωας του αγώνα. Ναι! Μπράβο, Δημητράκη, μπράβο! Την ίδια στιγμή που ο Θεός Βάρβας, κρατώντας την μπλε κλωστή του Δημητράκη και την κόκκινη του μπαμπά του, τραβά κατά λάθος τη δεύτερη λίγο παραπάνω από όσο πρέπει και τη σπάει. Εκείνο το βράδυ, ο μικρός Δημητράκης δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Δυνατός αέρας χτύπαγε πάνω στα παράθυρα και γύρναγε πίσω στο σκοτεινό ουρανό. Στο μακρινό σύμπαν, στο άγνωστο, ο
ο Θεός Βάρβας, καθισμένος στην κορυφή της σελήνης, ζωγράφιζε τα αστέρια και βαριαναστέρας. Φυσούσε και ξεφυσούσε και σκεφτόταν τι έπρεπε να κάνει. Μετά την τελευταία του γκάφα, η μάγισσα κουμάρα είπε στον ήλιο: Εγώ πρέπει να κυβερνάω τώρα τις ζωές των ανθρώπων. Δεν σου χάζω Βάρβας πώς τα κατάφερε. Δεν πρέπει να μένει άλλος σε αυτή τη θέση. Όμως ο ήλιος, επειδή ήταν σοφός και ήξερε ότι η μάγισσα κουμάρα έχει σατανικά σχέδια για τις τύχες των θνητών, έδωσε στον Θεό Βάρβα προθεσμία 1 έτους να επανορθώσει και να αποδείξει στον Γαλαξία ότι δεν κατήχε αυτή τη θέση μόνο και μόνο επειδή ήταν γιος του. Διαφορετικά, ο ήλιος δεν μπορούσε να κάνει τίποτα από το να παραδώσει τη θέση στην δολοφνόκα κουμάρα. Ήδη είχαν αρχίσει να ακούγονται σχόλια από τους άλλους πλανήτες και αστεροειδείς του σύμπαντος. Αυτά σκεφτόταν ο γιος του ήλιου όταν είδε τη μάγισσα κουμάρα με το βρωμερό σκουπό ξυλό της πλεγμένο από βρωμερά μπαγιάτικα κούμαρα να καταφτάνει από τον πλανητοειδή Καζάν. Τι θες εσύ εδώ, μάγισσα κουμάρα? Η θέση σου ανήκει στο Καζάν, τη γη των κολλασμένων. Εκεί που δεν φυτρώνουν κούμαρα ζουμερά για να τρέφεσαι, παρά μόνο βρωμερά, σαν αυτά στο σκουπό ξυλό σου. Εκεί που οι άνθρωποι είναι σάπια, ανθρώπινα όντα που ζουν μόνο για να σε υπηρετούν. Η θέση μου ανόητα είναι εδώ. Εσύ είσαι απλά ένας άχρηστος που κυβερνάς χάρη στον πατέρα σου. Σε ένα χρόνο που θα γίνω εγώ η κυρίαρχος της γης, όλα θα αλλάξουν. Θα καταστρέψω αυτόν τον ηλίθιο πλανήτη και στη θέση του θα δημιουργήσω τον πλανήτη Χαζάι. Ένα νέο πλανήτη γεμάτο κούμαρα για να τρέφομαι. Για να μένω για πάντα νέα και δροσερή. Και αυτά τα ηλίθια ανθρώπινα όντα που κατοικούν τη γη θα τα μετατρέψω σε χαζάιρες. Στη θέση του μυαλού τους θα τοποθετώ κουκούτσια και θα τους χρησιμοποιώ για δούλους μου. Θα μαζεύουν την κουμαροσοδιά και θα μου την παραδίδουν. Κάνεις λάθος, απέσια κουμάρα. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα αφήσουν να συμβούν. Θα βρω τη λύση και θα σε διώξω από αυτό το γαλαξία. Θα μείνεις για πάντα εξόριστη στην ένατη διάσταση. Αυτό θα το δούμε, ανόητε. Α, και μην μπαίνεις στον κόπο να ζωγραφίζεις αστέρια. Σε ένα χρόνο από τώρα, τα πάντα θα σκοτεινιάσουν. Η γη δεν θα είναι τίποτα άλλο παρά ένας κρύος πλανήτης, γεμάτος θερμοκήπια για τα κούμαρά μου. Εσύ και ο πατέρας σου θα πάτε από εκεί που ήρθατε. Αρκετά σας ανέχτηκα τόσα χρόνια. Και το σατανικό της γέλιο αντίχησε σε όλο το αχανές του διαστήματος καθώς απομακρυνόταν. Και έμεινε μόνος του ο Θεός Βάρβας να κοιτάει τα αστέρια που ζωγράφισε και να μετανιώνει για την απερισκεψία του. Μόνος στην κορυφή της σελήνης. Σήμερα τα αστέρια έκαναν υπερορίες, γιατί ο Θεός Βάρβας αποκοιμήθηκε στην κορυφή της σελήνης και ξέχασε να τα ζωγραφίσει. Και μόνος του ο ήλιος δεν μπορούσε να φωτίσει τη γη. Έτσι, όταν ο μικρός Δημητράκης σηκώθηκε για να ετοιμαστεί για το σχολείο του, μπερδεύτηκε, αφού ήταν ακόμα νύχτα. Ακριβώς όπως και όλοι οι υπόλοιποι κάτοικοι της γης. Ανάστατα τα ουράνια σώματα συγκάλεσαν έκτακτο συμβούλιο για να αντιμετωπίσουν την κρίση. Πρώτος στο τραπέζι κάθισε ο ήλιος. Με σκυμμένο το κεφάλι, άκουγε τον πλανήτη Βραζούβιο να μιλάει για την ανικανότητα του γιού του. Ο Θεός Βάρβας έκανε 2 φορές να διακόψει, αλλά οι ακτίνες του μπαμπά του τον έκαψαν για να σταματήσει. Ήξερε πως είχε άδικο. Δεύτερος πήρε το λόγο ο κομίτης Λαμψών, ο οποίος πρότεινε να εποπτεύει κάποιος τον Θεό Βάρβα μέχρι να παρέλθει το διάστημα του 1 έτους. Στο τέλος της τεράστιας μαύρης στρογγυλής τραπέζης που αιωρούταν στο αχανές, η μάγισσα κουμάρα χαμογελούσε πονηρά. Ήξερε ότι εκείνη θα επόπτευε το Θεό Βάρβα και άρα θα έκανε τη ζωή του όσο το δυνατό δυσκολότερη. Και έτσι έγινε. Όλα τα ουράνια σώματα ψήφισαν την απευθύνη μάγισσα για τη θέση του επόπτη και ο ήλιος παρά την αντίθεσή του δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Όταν έληξε το συμβούλιο και έμεινε ο ήλιος μόνος με το γιο του, ο δεύτερος έξαλλος για την έκβαση του συμβουλίου άρχισε να κατηγορεί τα ανθρώπινα σώματα. Ο ήλιος τον άκουγε να καταφέρεται εναντίον όλων και δεν μιλούσε. Παρά μόνο όταν τελείωσε του είπε: «Γιέ μου, μην κατηγορείς τους άλλους για αγνωμοσύνη όταν εσύ με τις τωρινές σου πράξεις υποτιμάς το έργο σου. Μας έχεις απογοητεύσει όλους, μα πιο πολύ τον καλύτερό σου εαυτό. Έχεις αφήσει τον πλανήτη στο έλεος της αδίστακτης κουμάρας και αυτό είναι μόνο δική σου ευθύνη». Αυτά είπε ο ήλιος και σηκώθηκε από το επιβλητικό κόκκινο θρόνο του και
με ένα βαρύ πέταγμα ξαναγύρισε στον ουρανό.